Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε την πιο ωραία πορτοκαλόπιτα. Σιροπιαστή, ζουμερή, πεντανόστιμη και πανεύκολη. Πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Θα ξεκινήσουμε πρώτα από το σιρόπι. Σε μια κατσαρόλα θα βάλουμε 400 γραμμάρια χυμό πορτοκάλι, χυμό από μισό λεμόνι, 450 γραμμάρια ζάχαρη, εδώ έχω ξύσει 3-4 πορτοκάλια για να πάρω το ζουμί του στα 400 γραμμάρια, οπότε θα πάρω μία καλή κουταλιά και θα την βάλω στο σιρόπι, έτσι, και το υπόλοιπο όλο θα πέσει στο μείγμα μας. Λοιπόν, βάλαμε 2 ξυλαράκια κανέλα, θα βάλουμε τώρα και 250 γραμμάρια με 300 νερό. Θα ανακατέψουμε λιγάκι και θα το βάλουμε να βράσει. Από την ώρα βρασμού μετράμε 6 λεπτάκια. 6 λεπτά. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσει να βράζει αυτό. Μέχρι να ξεκινήσει να βράζει έχω ανοίξει το φούρνο μου στους 100-120 βαθμούς αέρα. Θα πάρουμε ένα φύλλο κρούστας. Ένα πακέτο φύλλο κρούστας, 450 γραμμάρια, πόσο είναι, 500 γραμμάρια. Θα κόψουμε σε χοντρά κομμάτια. Είναι τόσο νόστιμη αυτή η πορτοκαλόπιτα που θα τη φτιάχνετε ξανά και ξανά. Ένα ταψάκι. Ανοίγουμε τα φύλλα μας. Το φύλλο πρέπει να ψηθεί, κακά τα ψέματα. Εάν δεν ψηθεί, βγάζει μία μυρωδιά. Οπότε, εφόσον θα ανάψει ο φούρνος για να ψήσουμε την πορτοκαλόπιτα, καλό είναι να βάλουμε και τα φύλλα μας να ψηθούν λιγάκι, να πάρουν ένα ωραίο χρώμα. Εντάξει. Και τα βάζουμε τώρα να ψηθούν στους 110 βαθμούς, να πάρουν ένα ωραίο χρώμα. Οπότε, έχουμε στο φούρνο μας μέσα τα φύλλα και ψήνονται. Έχουμε το σιροπάκι και βράζει. Πάμε να φτιάξουμε τώρα την υπόλοιπη γέμιση. Θα βάλουμε 200 γραμμάρια ζάχαρη, 5 αυγά, μία τσιμπιά αλάτι, ανακατεύουμε, καλά. Ωραία. Θα βάλουμε το ξύσμα από το πορτοκάλι μας, έτσι, από 2-3 πορτοκάλια, 200 γραμμάρια γιαούρτι, ανακατεύουμε, ...250 γραμμάρια μαργαρίνη, μπορείτε να βάλετε και βούτυρο, ανακατεύουμε, να είναι σε θερμοκρασία δωματίου το βούτυρό μας. Αν δεν το έχετε ξεχάσει μπορείτε να το βάλετε λίγο φούρνο μικροκυμάτων.
Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Θα μπει και 20 γραμμάρια baking powder, αλλά δεν θα το βάλετε τώρα, θα το βάλετε την ώρα που είναι να ρίξουμε τα φύλλα μας. Λοιπόν, τα φύλλα μας έχουν εξεραθεί. Βάζουμε τώρα το baking powder. Ανακατεύουμε. Και πάμε τώρα στη χαρά του παιδιού. Ανάβουμε το φούρνο μας, ανεβάζουμε το φούρνο μας στους 160 βαθμούς αέρα. Τα φύλλα βλέπετε έχουν πάρει λίγο χρώμα. Βλέπετε, λίγο, δεν θέλουμε πολύ, τόσο θέλουμε. Βάζουμε φύλλα, προσπαθούμε να μην τα σπάμε. Έτσι, ανακατεύουμε λιγάκι. Δεν σας φοβίζει ο όγκος, μόλις υγρασιαστούν θα πέσουν. Παίρνουμε από κάτω και ανεβάζουμε. Σκάβουμε με λίγα λόγια για να μπορέσουμε να υγρασιαστούν όλα τα φύλλα. Βλέπετε ότι υγρασιάστηκαν. Εδώ έχουμε ένα ταψάκι 25x35. Ρίχνουμε τη γέμισή μας μέσα. Απλώνουμε στο ταψί, χωρίς να πιέζουμε όμως. Ωραία. Λοιπόν, βάζουμε στο φούρνο 160 βαθμούς αέρα, το αφήνετε γύρω στα 40-45 λεπτά να πάρει ένα πολύ ωραίο χρωματάκι. 40 λεπτά μετά η πορτοκαλόπιτά μας είναι έτοιμη. Πάμε να τη σιροπιάσουμε κατευθείαν. Το σιρόπι θα το βάλουμε όλο. Και τώρα θα πρέπει να την αφήσετε αφενός να φουσκώσει, αφετέρου να κρύωσει, έτσι, για να δέσει και το σιρόπι του. Φίλες και φίλοι, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεο μας βοηθάτε πάρα πολύ σε αυτό. Την συνταγή θα την βάλω στο www.magirikesapollavsis.gr και να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Να είστε καλά. Γεια σας.